Βίος γερόντος Παϊσίου του Αγιορείτου, του ιερομονάχου Ισαάκ. Πρώτο μέρος. Ο καταπλάτος βίος. Η κατασάρκα και καταπνεύμα πρόγονη. Τα ακριτικά Φάρασα. Τα Φάρασα, η Βαρασιό, η πατρίδα του γέροντος Παϊσίου, ήταν πριν από την ανταλλαγή ένα νοικοκυρεμένο κεφαλοχώρι του ακριτικού ελληνισμού της Καπαδοκίας. Τα 6 χωριά των Φαράσων βρίσκονται περίπου 200 χιλιόμετρα νότια της Κεσάριας. Αν και ξεκομμένα στα βάθη της Μικράς Ασίας, κατόρθωσαν να διατηρήσουν ανώθευτη την Ορθοδοξία, την ελληνική συνείδηση και τη γλώσσα τους. Οι Βαρασιώτες φημίζονταν για την ανδρεία τους. Χάρη στη γενναιότητά τους, το χωριό τους διατηρήθηκε απάτητο από τους Τσέτες, Τούρκους δηλαδή αντάρτες, ως ένα ελεύθερο κομμάτι της Ελλάδος στις εσχατιές της Καπαδοκίας, ώστε πολλοί καταδιακόμενοι από τους Τούρκους να βρίσκουν εκεί καταφύγιο. Γι' αυτό δίκαια ονόμασαν τους Φαρασιώτες Μακαβαίους. Μεταφορικά σημαίνει τον ζηλωτή αγωνιστή υπέρ της πίστεως και της πατρίδος. Αλλά και οι γυναίκες των Φαράσων δεν υστερούσαν σε ανδρεία και ηρωισμό. Κάποτε οι Τούρκοι κυνηγούσαν ομάδα γυναικών για να τις συλλάβουν, μεταξύ αυτών ήταν και συγγενείς του γέροντα. Αυτές προτίμησαν να πέσουν στο ποτάμι να πνιγούν για να διασώσουν την πίστη και την τιμή τους, παρά να τις πιάσουν οι Τούρκοι και να τις εξευτελίσουν στα χαρέμια τους. Στα Φάρασα υπήρχαν 50 εκκλησίες. Μερικές ήταν παλαιά μοναστήρια που κάποτε ήταν σε ακμή. Υπήρχαν πολλά αγιάσματα γνωστά σε όλη την Καπαδοκία από τα θαύματά τους. Ο κεντρικός ναός ετοιμάται υπό ονόματι των Οσιομαρτύρων Βαραχισίου και Ιωνά, που κατά την παράδοση μαρτύρησαν εκεί περί τα μέσα του 4ου μετά Χριστού αιώνα. Οι Φαρασιώτες ήταν συνεχιστές μιας εξαιρετικής ασκητικής παραδόσεως που ξεκινάει από τους μεγάλους Καπαδόκες πατέρες. Αγαπούσαν την εκκλησία, είχαν ευλάβεια και αγωνιστικό πνεύμα. Τις Σαρακοστές και τις νηστίσιμες ημέρες του έτους οι περισσότεροι έκαναν ενάτη. Ενάτη είναι η άπαξ μετάληψη νηστίσιμης τροφής μετά την ενάτη βυζαντινή ώρα, δηλαδή 3 μετά μεσημβρίας. Η τελευταία αναλαμπή και η τελειότερη έκφραση αυτής της παραδόσεως ήταν ο εφημέριος του χωριού Άγιος Αρσένιος ο Καπαδόκης. Η αγία του ζωή και τα πολλά του θαύματα έγιναν αιτία να προστρέχουν κοντά του χριστιανοί αλλά και μουσουλμάνοι από όλη την Καπαδοκία. Γεννήθηκε το 1841 και κοιμήθηκε το 1924. Η οικογένεια του γέροντα. Ζώντας στο ευλογημένο αυτό περιβάλλον, οι πρόγονοι του γέροντα διακρίνονταν για την ιδιαίτερη ευλάβειά τους. Η γιαγιά του, Χατζή Χριστίνα, είχε ιδιόκτητο εξοκλήσεις του Αρχάγγελου Μιχαήλ μακριά από το χωριό. Κατά καιρούς έμενε εκεί μόνη στην ησυχία με προσευχή και νηστεία. Όταν το χειμώνα αποκλειόταν από το χιόνι, έβρισκε στο παράθυρο της εκκλησίας ένα ζεστό ψωμί. Έκανε προσευχή και το έτρωγε. Είχε σπίτι και στα Άδανα. Εκεί φιλοξενούσε τον Όσιο Αρσένιο όταν πήγαινε με τα πόδια για προσκύνημα στους Αγίους Τόπους. Το αρχικό τους επώνυμο ήταν Χατζηδιγενής. Ύστερα υποχρεώθηκαν να πάρουν ως επίθετο το όνομα του προπάπου του γέροντα, ο οποίος ονομαζόταν Θεοδόσιος. Ο πατέρας του δηλαδή αρχικά λεγόταν Πρόδρομος Θεοδοσίου. Επειδή όμως τον κυνηγούσαν οι Τούρκοι, άλλαξε και πάλι το επίθετό του σε Εσνεπίδης, που σημαίνει αλλοδαπός. Γόνος αρχοντικής οικογένειας των Φαράσων, που διατηρούσε την αρχή του χωριού, την προεδρία δηλαδή, από πολλές γενναίες. Διετέλεσε πρόεδρος επί δεκαετίες επειδή είχε διοικητικό χάρισμα. Ήταν πιστός και ευλαβής. Ευλαβεί το ιδιαίτερα τον Όσιο Αρσένιο και τον υπάκουε σε όλα. Ο πρόδρομος ήταν καλός τεχνίτης. Τα χέρια του έπιαναν απ' όλα. Εργαζόταν ως γεωργός στα Φάρασα, αλλά είχε και καμίνι που παρήγαγε σίδηρο. Ήταν ανδρείος, τολμηρός και ρυψοκίνδυνος. Από νέος εξερευνούσε απάτες περιοχές των Φαράσων και ανέβαινε σε επικίνδυνα δράχια. Σε ηλικία 16 χρονών τραυμάτισε λιοντάρι και πάλεψε μαζί του. Κυρίως όμως ήταν πολύ φιλόπατρης, γενναίος πολεμιστής, άριστος σκοπευτής και ατρόμητος ακρίτας. Έσωσε πολλές φορές το χωριό από τους Τσέτες. Μια φορά ντύθηκε χανούμισσα και πήγε στο λιμέρι τους. Εκεί ζήτησε τον αρχηγό, του πήρε το όπλο και μαζί με τα παλικάρια του κυνήγησαν τους Τσέτες. Πολλές φορές κινδύνευσε. Κάποτε μάλιστα τον συνέλαβαν εχμάλωτο,
αλλά τον φύλαγαν οι ευχές του Οσίου Αρσενίου. Όταν ως πρόεδρος πήγαινε στα Άδανα για υποθέσεις του χωριού και παρουσιαζόταν στον Κεμάλ, αυτός εκτιμώντας την ανδρεία του το χαιρετούσε λέγοντας «Καλώς το παλικαράκι το Ρωμιό». Αργότερα στην Ελλάδα, όταν κηρύχθηκε ο Ελληνοϊταλικός πόλεμος σε προχωρημένη πια ηλικία, αλλά με νεανικό ενθουσιασμό, ήθελε να πάει εθελοντής να πολεμήσει. Ήταν δίκαιος, φιλάδελφος και ελεήμων. Όταν η πολιτεία έδωσε κτήματα για την αποκατάσταση των προσφύγων, ο γεροπρόδρομος ως πρόεδρος και στην Κόνιτσα τακτοποίησε πρώτα τους άλλους φαρασιώτες και για την οικογένειά του κράτησε τον χειρότερο κλήρο, τα πιο άγωνα χωράφια. Για να τα ξεχερσώσει και να τα καθαρίσει από τα βάτα, έβαζε φωτιές και από αυτό έπαθαν τα μάτια του. Η μητέρα του γέροντα ονομαζόταν Ευλογία. Και σχετικά με το όνομα της μητέρας του, ο γέροντας είχε πει ότι ονομαζόταν μεν Ευλογία και ως Ευλογία την είχε γραμμένη στα δίπτυχα, αλλά στην Κόνιτσα την αποκαλούσαν Ευλαμπία. Καταγόταν από το γένος Φραγκοπούλου και είχε συγγένεια με τον Όσιο Αρσένιο. Ήταν συνετή, έξυπνη, εργατική, πολύ ευλαβής και είχε ανατραφεί με τις νουθεσίες του Οσίου Αρσενίου. Τη χαριτωμένη Ευλογία την πάτρεψαν μικρή σε ηλικία 15 ετών με τον πρόδρομο Εσνεπίδη. Οι ευλογημένες ψυχές Πρόδρομος και Ευλογία απέκτησαν 10 παιδιά. Τα δύο πρώτα, η Εκατερίνη και η Σωτηρία, πέθαναν μικρά. Όταν ο Όσιος Αρσένιος βάπτιζε το τρίτο, είπε να το ονομάσουν Ζωή. Έκτοτε όλα έζησαν. Τα ονόματά τους κατά σειρά ηλικίας είναι Ζωή, Μαρία, Ραφαήλ, Αμαλία, Χαράλαμπος, Αρσένιος, ο γέροντας Παΐσιος, Χριστίνα και Λουκάς. Ζουν ακόμη ο Ραφαήλ και η Χριστίνα. Βάπτιση και ξεριζωμός. Στα Φάρασα λοιπόν της Αγιοτόκου Καπαδοκίας στις 25 Ιουλίου του 1924, ανήμερα της Αγίας Άννης, γεννήθηκε ο γέροντας. Στη βάπτιση οι γονείς του ήθελαν να τον ονομάσουν Χρήστο, στο όνομα του παππού. Ο Όσιος Αρσένιος όμως είπε στη γιαγιά του Χατζιανά, τόσα παιδιά σου βάπτισα, δεν θα δώσεις και σένα το όνομά μου?» Η λέξη Χατζιανά είναι λέξη τουρκική και σύνθετη, προσφώνηση που δείχνει μεγάλο σεβασμό και αγάπη. Σημαίνει μητέρα προσκυνήτρια. Και στους γονείς είπε «Καλά, εσείς θέλετε να αφήσετε άνθρωπο στο πόδι του παππού, εγώ δεν θέλω να αφήσω καλόγυρο στο πόδι μου». Και γυρίζοντας την ουνά της λέγει «Αρσένιο να πεις». Του έδωσε δηλαδή το όνομά του και την ευχή του και προείδε ότι θα γίνει καλόχειρος όπως και έγινε. Το έτος που γεννήθηκε ο γέροντας έγινε η ανταλλαγή των πληθυσμών και ξεριζώθηκε ο ελληνισμός της Μικράς Ασίας από τις πατρογονικές του εστίες. Πήρε και η οικογένεια του γέροντα μαζί με τους άλλους φαρασιώτες και τον Όσιο Αρσένιο τον δρόμο της πικρής προσφυγιάς. Στο καράβι μέσα στο συνοστισμό κάποιος πάτησε το βρέφος, που κινδύνεψε να πεθάνει, αλλά ο Θεός κράτησε στη ζωή τον εκλεκτό του, γιατί έμελε να γίνει χειραγωγός πολλών ψυχών στη βασιλεία των ουρανών. Ο γέροντας βέβαια από ταπείνωση έλεγε αργότερα «Αν είχα πεθάνει τότε που είχα τη χάρη του βαπτίσματος, θα με έριχναν στη θάλασσα να με φάνε τα ψάρια και τουλάχιστον θα μου έλεγε ευχαριστώ κανένα ψαράκι και θα πήγαινα στον παράδεισο». Ήθελε δηλαδή να πει ότι τώρα που έζησε δεν έκανε τίποτα. Έμειναν για λίγο στον Πειραιά. Έπειτα μεταφέρθηκαν στο κάστρο της Κερκύρας, όπου εκοιμήθηκε ετάφιο ο Οσίος Αρσένιος σύμφωνα με την παρότρησή του. «Εγώ θα ζήσω 40 ημέρες στην Ελλάδα και θα πεθάνω σε ένα νησί». Μετακόμισαν στη συνέχεια σε χωριό της Ιγουμενίτσας και τελικά εγκαταστάθηκαν στην Κόνιτσα. Το νεοφώτιστο Αρσένιο, βρέφος 40 ημερών, οι γονείς του τον έφεραν στη μητέρα Ελλάδα, άγνωστο τότε ανάμεσα στα πλήθη των προσφύγων. Αυτόν που μετά από χρόνια θα γινόταν γνωστό σε όλο τον κόσμο και θα οδηγούσε πλήθη ανθρώπων στη θεογνωσία. Από τις πρώτες ημέρες γνώριζε τον πόνο και τα βάσανα των ανθρώπων. Αργότερα ο ίδιος θα γινόταν λιμάνι παρηγοριάς σε χιλιάδες βασανισμένες ψυχές. Ασκητικά προγυμνάσματα. Ανατροφή, εμπαιδεία και νουθεσία Κυρίου. Ο μικρός και ευλογημένος Αρσένιος, μαζί με το γάλα που θύλαζε, μάθαινε από τους γονείς του και την ευλάβεια προς το Θεό. Αντί για παραμύθια και ιστορίες του, μιλούσαν για το βίο και τα θαύματα του Οσίου Αρσενίου. Μέσα του γεννήθηκε θαυμασμός και αγάπη για το Χατζεφετή, όπως αποκαλούσαν τον Όσιο Αρσένιο.
Από μικρός ήθελε να γίνει και αυτός μοναχός για να μοιάσει τον Άγιό του. Το πρόσωπο που μετά τον Όση Αρσένιο επηρέασε ευεργετικά όλη του τη ζωή ήταν η μητέρα του, προς την οποία αισθανόταν ιδιαίτερη αγάπη και τη βοηθούσε όσο μπορούσε. Από αυτήν διδάχθηκε την ταπεινοφροσύνη. Τον συμβούλευε να μην θέλει να νικά τους συμμαθητές του στα παιχνίδια και ύστερα να υπερηφανεύεται, ούτε να επιδιώκει να μπαίνει πρώτος στη γραμμή, γιατί ήταν το ίδιο, είτε πρώτος είτε τελευταίος έμπαινε. Επιπλέον του έμαθε την εγκράτεια, να μην τρώει πριν από την ώρα του φαγητού. Την παράβαση τη θεωρούσε ως πορνεία. Επίσης τον βοήθησε να αποκτήσει απλότητα, εργατικότητα, νοικοκυροσύνη και προσοχή στη συμπεριφορά του προς τους άλλους και τον προέτρεπε να μην αναφέρει καθόλου το όνομα του πειρασμού, του διαβόλου. 2 φορές την ημέρα όλη η οικογένεια προσευχόταν μπροστά στο εικονοστάσι. Η μητέρα του όμως συνέχισε να προσεύχεται και όταν έκανε τις εργασίες του σπιτιού λέγοντας την ευχή. Τέτοια ήταν η ευλάβεια των γονέων του, ώστε και στα αλόνια έπαιρναν μαζί τους αντίδωρο. Ο μικρός Αρσένιος με το ενδιαφέρον και την εξυπνάδα που είχε, εύκολα αφομοίωνε ό,τι καλό άκουγε από τους γονείς του. Ακολουθώντας το παράδειγμά τους, έμαθε να νηστεύει, να προσεύχεται και να εκκλησιάζεται. Ήταν το πιο αγαπητό από όλα τα παιδιά της οικογένειας. «Ο μεν πατέρας μου», έλεγε αργότερα ο γέροντας, «με αγαπούσε γιατί είχα κλείσει στα τεχνικά και έπιαναν τα χέρια μου. Η δε μητέρα μου για την ψεύτικη, λίγη δηλαδή, μικρή ευλάβεια που είχα». Παιδικές ασκήσεις. Όταν έμαθε να διαβάζει καλά, βρήκε την Αγία Γραφή και μελετούσε κάθε ημέρα το τετραβάγγελο. Έβρισκε επίσης βίους Αγίων και ντρυφούς. Είχε μαζέψει ένα κουτί με βίους. Μόλις γύριζε από το σχολείο δεν ήθελε ούτε να φάει. Πρώτα πήγαινε, άνοιγε το κουτί, έπαιρνε και διάβαζε τους βίους των Αγίων. Ο μεγαλύτερος του αδερφός τους έκρυβε, αν και ευλαβής, διότι δεν ήθελε να ασχολείται ο μικρός Αρσένιος πολύ με τα εκκλησιαστικά για να μην παραμελεί τα μαθήματά του. Ο Αρσένιος δεν έλεγε τίποτα. Έβρισκε άλλους βίους Αγίων και τρεφόταν πνευματικά. Κάποτε ο μεγάλος του αδερφός θαύμασε βλέποντάς τον να διαβάζει το βίο κάποιου αγνώστου Αγίου που πρώτη φορά μάθαινε το όνομά του. «Πού τον βρήκες πάλι αυτόν τον Άγιο?» το ρώτησε με απορία. Η ευλαβής κονιτσιώτισσα Κέτη πατέρα, μεγαλύτερη του στην ηλικία, αναφέρει για τον Αρσένιο. Είχε πολύ ενδιαφέρον για την εκκλησία. Τον ρώτησα κάποτε. «Παιδί μου, έφαγες τίποτα σήμερα?» «Δεν έφαγα». «Τι να φάω, αφού η μητέρα μου τα βράζει όλα τα φαγητά στην ίδια κατσαρόλα και το κρέας και τα νηστίσιμα. Η ίδια κατσαρόλα απορροφά, δεν μπορώ να φάω». «Παιδί μου, αφού η μάνα σου είναι τόσο καθαρή και την πλένει καλά με αλυσίβα, δεν μπορώ να φάω από αυτά», απαντούσε. Και νήστευε συνέχεια και αποτραβιόταν ο μοναχός του για να προσεύχεται. Μαρτυρεί και ο αδερφός του. Ο Αρσένιος από τη Δευτέρα Δημοτικού διάβαζε θρησκευτικά βιβλία. Απομονωνόταν και προσευχόταν πολύ. Δεν έπαιζε όπως τα άλλα παιδιά. Η έμφυτη μοναχική του κλίση εκδηλώθηκε νωρίς. Αισθανόταν αγάπη μεγάλη προς το Θεό και η προσευχή του ήταν εκδήλωση αυτής της αγάπης. Στις μεγάλες γιορτές παρέμενε άγρυπνος, άναβε το καντιλάκι και προσευχόταν όρθιος όλη τη νύχτα. Ο μεγαλύτερος αδερφός του τον εμπόδιζε. Όταν σηκωνόταν τις νύχτες να διαβάσει το ψαλτήρι, δεν τον άφηνε. Τον έβαζε κάτω από τις κουβέρτες. Γενικά η τακτική του αδερφού του όχι μόνο δεν έκαμψε το ζήλο του, αλλά αύξησε την αγάπη του προς το Θεό. Όταν το ρωτούσαν τι θα γίνει όταν μεγαλώσει, ο Αρσένιος απαντούσε σταθερά. «Καλόγυρος». Οικονόμησε ο Θεός και πήρε από μικρός την καλή στροφή, γι' αυτό δεν είχε ταλαντεύσει στην εκλογή του. Για τον Αρσένιο ένας δρόμος ανοιγόταν μπροστά του, η αγγελική ζωή των μοναχών. Ό,τι διάβαζε στα συναξάρια προσπαθούσε να το εφαρμόσει. Διάβασε πως όταν φοβάσαι σε έναν τόπο πρέπει να συχνάσεις εκεί για να διώξεις το φόβο. Επειδή φοβόταν όταν περνούσε από το κημητήρι, αποφάσισε να πάει εκεί τη νύχτα για να του φύγει ο φόβος. Ήταν τότε στην 4η τάξη του Δημοτικού. «Είδα», διηγήθηκε, «από την ημέρα έναν άδειο τάφο. Μόλις νύχτωσε η καρδιά μου χτυπούσε, αλλά πήγα και μπήκα στον τάφο. Στην αρχή ήταν δύσκολο, αλλά μετά συνήθισα. Κάθισα αρκετή ώρα και εξοικειώθηκα. Πήρα θάρρος και άρχισα να γυρίζω από μνήμα σε μνήμα, αλλά πρόσεχα να μην με δουν και με περάσουν για φάντασμα. Αυτό ήταν.
Πήγα 3 βράδια και έμεινα μέχρι αργά στο κημητήρι και μου έφυγε ο φόβος. Διηγήθηκε και το εξής. Όταν ακόμη ήμουν στο σχολείο, διάβαζα τους βίους των Αγίων και επιθυμούσα από τότε να γίνω ασκητής. Έβγαινα συχνά έξω από το χωριό. Ήμουν τότε 11 χρονών. Μια μέρα επεσήμανε ένα βράχο μεγάλο. Πρωί-πρωί ξεκίνησα για να ανέβω να γίνω στυλίτης. Πήγα. Ήταν ψηλός ο βράχος. Ανέβηκα με δυσκολία και άρχισα να προσεύχομαι. Εξάντλησα όλες μου τις δυνάμεις και μετά άρχισα να σκέπτομαι. Οι ερημίτες είχαν ρίσες και έτρωγαν. Λίγο νεράκι, ένα χουρμά. Εσύ δεν έχεις τίποτα εδώ πάνω στο βράχο. Πώς θα ζήσεις? Τέλος αποφάσισα να κατέβω, αλλά ήδη είχε νυχτώσει. Το κατέβασμα ήταν πιο δύσκολο γιατί δεν έβλεπα. Με μεγαλύτερη δυσκολία κατέβηκα. Η Παναγία με φύλαξε και δεν τσακίστηκα στα βράχια. Η αδερφή του Χριστίνα θυμάται ότι ενώ κάποτε οι γονείς τους ήταν στο χωράφι, άρχισε να βρέχει. Ο Αρσένιος τους σκεφτόταν που βρέχονταν. Πήρε τα 2 μικρότερα αδέρφια του, πήγαν στο εικονοστάσι, γονάτισαν, έκαναν προσευχή και η βροχή σταμάτησε. Όταν έπεφταν κεραυνοί, συνήθιζε να λέει «Μέγα το όνομα της Αγίας Τριάδος». Σύμφωνα με μαρτυρίες συμμαθητών του, στο δημοτικό σχολείο ήταν προσεκτικό, συνετό και αγαπητό παιδί, με ιδιαίτερη ευαισθησία στη συμπεριφορά του και ευλάβεια στα θρησκευτικά μαθήματα. Ήταν καλός μαθητής, έξυπνος, εύστροφος και φιλότιμος. Η συμπάθειά του για τους άλλους έφτανε μέχρι θυσίας. Είχε μάτια ζωηρά και εκφραστικά, τόσο φωτεινά που τον αποκαλούσαν γουμπισία στα φερασιώτικα, που σημαίνει πηγολαμπίδα. Ο μικρός Αρσένιος τελείωσε το δημοτικό με βαθμό 8 και διαγωγή κοσμιωτάτη. Δεν θέλησε όμως να συνεχίσει τα γράμματα, επειδή στην Κόνιτσα δεν υπήρχε γυμνάσιο και επιθυμούσε να γίνει ξυλουργός, γιατί αγάπησε την τέχνη του Κυρίου μας. Τον καιρό που δούλευε με τον αρχιμάστορα σε σπίτια δεν έτρωγε μαζί του, αλλά με κάποια πρόφαση πήγαινε στο σπίτι του, έτρωγε γρήγορα και αμέσως επέστρεφε. Αργότερα κατάλαβε ο μάστορας δάσκαλός του ότι το έκανε για να μην χαλάει την νηστεία. Όταν έμαθε καλά την τέχνη, έφτιαξε ένα ωραίο εικονοστάσι για το σπίτι τους και έναν σταυρό σαν εκείνον που έβλεπε στις εικόνες να κρατούν οι Αγίοι Μάρτυρες. Αργότερα άνοιξε δικό του ξυλουργείο. Έφτιαχνε κουφώματα, ταβάνια, πατώματα, εικονοστάσια, ακόμη και φέρετρα, από τα οποία όμως ποτέ δεν πήρε χρήματα συμμετέχοντας στον πόνο των ανθρώπων. Στην τέχνη του ήταν χρυσοχέρης. Οι άνθρωποι ήταν αναπαυμένοι από τη δουλειά του. Όλοι στην Κόνιτσα έλεγαν «Τι παιδί έχει κύριε Ευλαμπία». Καλός τεχνίτης, συνεπής και γρήγορος και στο χαρακτήρα δίκαιος και ειλικρινής. Γι' αυτό τον προτιμούσαν. Έτσι οικονομούσε τα προστοζήν, βοηθούσε τους δικούς του και έδινε ελεημοσύνη. Μεταξύ των κατοίκων της Κόνιτσας είχε κυκλοφορήσει η φήμη ότι ο γιος του Συνεπίδη, ο Αρσένιος, είδε τον Άγιο Γεώργιο και ύστερα νήστευε πολλές ημέρες. Ο ίδιος ο γέροντας ποτέ δεν ανέφερε κάτι σχετικό, ούτε ξεκρυβώθηκε από άλλους. Ακόμη και αν πρόκειται για φήμη, δείχνει τη μεγάλη εκτίμηση των συμπατριωτών του προς το πρόσωπό του. Τον θεωρούσαν πρικισμένο από το Θεό με ιδιαίτερη χάρη. Μια τουρκάλα τον έπαιρνε κάθε πρώτη του μηνός στο σπίτι της για να πάει καλά ο μήνας. Με τα παιδιά της πήγαινε μαζί στο σχολείο και κάποια βαφτίστηκαν χριστιανοί. Το σεβασμό της η τουρκάλα τον εκδήλωσε και όταν τον είδε μοναχό λέγοντάς του «Θυσία να γίνω για σένα». Συγκινημένη έπαιρνε σκόνη από τα παπούτσια του και άλυφε με πίση το παράλυτο χέρι της. Με οδηγό τον σταυρό. Ανέφερε ο γέροντας. Κάποια μέρα τα αδέλφια μου ήταν στο χωράφι και εργάζονταν. Η μητέρα ετοίμασε το φαγητό, αλλά δεν είχε με ποιο να το στείλει και στεναχωριόταν. Το χωράφι ήταν 2 ώρες μακριά και της λέω: «Δώστε να το πάω εγώ». «Μα πού ξέρεις εσύ τον δρόμο?» «Θα ρωτήσω». Ξεκίνησα χωρίς να ρωτήσω κανέναν, κρατώντας στο χέρι το σταυρό, όπως έβλεπα στις εικόνες τους Αγίους Μάρτυρες, και ούτε κατάλαβα καλά από πού πήγα. Έφτασα στο χωράφι, άφησα το φαγητό και γύρισα αμέσως γιατί περίμενε η μητέρα. Θεοπτία. Διηγήθηκε ο γέροντας. Από 11 χρονών διάβαζα βίους Αγίων και έκανα νηστείες και αγρυπνίες. Ο αδερφός μου μεγαλύτερος έπαιρνε και έκρυβε τους βίους. Δεν κατάφερε τίποτα. Πήγαινα στο δάσος και συνέχισα. Κάποιος φίλος του τότε, ο Κώστας, του είπε «Θα σου τον κάνω να τα παρατήσει όλα». Ήρθε και μου ανέπτυξε τη θεωρία του Δερβίνου. Κλονίστηκα τότε και είπα «Θα πάω να προσευχηθώ».
και αν ο Χριστός είναι Θεός, θα μου παρουσιαστεί να πιστέψω. Μια σκιά, μια φωνή, κάτι θα μου δείξει. Τόσο μου κόβε. Πήγα και άρχισα τις μετάνοιες και προσευχή για ώρες, αλλά τίποτα. Στο τέλος τσακισμένο σταμάτησα. Μου ήρθε τότε στη σκέψη κάτι που μου είχε πει ο Κώστας. Παραδέχομαι ότι ο Χριστός είναι ένας σπουδαίος άνθρωπος, δίκαιος, ενάρετος, τον οποίο εμίσησαν από φθόνο για την αρετή του και τον καταδίκασαν οι συμπατριώτες του. Τότε είπα, αφού είναι τέτοιος και άνθρωπος να ήταν, αξίζει να τον αγαπήσω, να τον υπακούσω και να θυσιαστώ για αυτόν. Δεν θέλω ούτε παράδεισο ούτε τίποτα. Για την αγιότητά του και την καλοσύνη του αξίζει κάθε θυσία. Ο Θεός περίμενε την αντιμετώπιση μου. Ύστερα από αυτό παρουσιάστηκε ο ίδιος ο Χριστός μέσα σε άφθονο φως. Φαινόταν από τη μέση και πάνω. Με κοίταξε με πολύ αγάπη και μου είπε «Εγώ είμαι η Ανάσταση και η ζωή. Ο πιστεύω εις εμέ, καν αποθάνει ζήσετε». Τα λόγια αυτά ήταν γραμμένα και στο Ευαγγέλιο που κρατούσε ανοιχτό στο αριστερό χέρι του. Το γεγονός αυτό διέλυσε στο 15ετή Αρσένιο τους λογισμούς αμφιβολίας που τάραζαν την παιδική του ψυχή και γνώρισε με τη χάρη του Θεού το Χριστό ως Θεό αληθινό και σωτήρο του κόσμου. Βεβαιώθηκε για το Θεάνθρωπο, όχι από άνθρωπο ή από βιβλία, αλλά από τον ίδιο τον Κύριο που το αποκαλύφθηκε και μάλιστα σε τέτοια ηλικία. Στερεωμένος πλέον στην πίστη μονολογούσε. «Κώστα, άμα θέλεις τώρα, έλα να συζητήσουμε». Προετοιμασία για τη μοναχική ζωή. Έκτοτε άρχισε να αγωνίζεται με περισσότερο ζήλο και να σκέπτε έντονα το θέμα της αφιερώσεώς του στο Θεό. Πήγε στη Μητρόπολη Ιωαννίνων και ρώτησε τον πρωτοσύγγελο αν μπορούσε σε εκείνη την ηλικία να γίνει μοναχός. Εκείνος του απάντησε «Τώρα δεν μπορείς, αργότερα, να μεγαλώσεις». Ήταν τότε 15 ετών. Είχε υψηλή ιδέα για τον μοναχισμό και προετοιμαζόταν όσο το δυνατόν καλύτερα. Ζούσε και αγωνιζόταν σαν μοναχός. Σε όσους του πρότειναν συνοικέσια, τα ξέκοβε μια και καλή. «Εγώ θα γίνω καλόγυρος», απαντούσε. Σε ένα γάμο ο πατέρας του ευχήθηκε και στη χαρά σου. Από τότε δεν του ξαναφίλησε το χέρι. Όχι από έλλειψη σεβασμού, αλλά σαν σιωπηρή διαφωνία, δείχνοντας ότι δεν επιθυμούσε να πραγματοποιηθεί η ευχή του, αλλά η προφητεία του Οσίου Αρσενίου. Το είχαν συνειδητοποιήσει οι δικοί του. Δεν χρειαζόταν άλλωστε να τους πείσεις με λόγια. Η ζωή και οι αγώνες του ήταν απόδειξη των αναζητήσεών του και έδειχναν τι έμελε να γίνει ο χαριτωμένος νέος. Σύγχραζε τον ελεύθερο χρόνο του στο εξοκλής της Αγίας Βαρβάρας και συναναστρεφόταν άλλους ευλαβείς νέους. Ανάμεσά τους ήταν ο μετέπειτα ηγούμενος της Ιεράς Μονής Μεγίστης Λαύρας του Αγίου Όρους Παύλος Ζησάκης και ο Κύριλλος Μάνθος, γέροντας του κελιού Μπουραζέρη στο Άγιον Όρος. Κάθε ημέρα διάβαζαν ακολουθία. Το απόγευμα έκαναν εσπερινό, απόδειπνο με χαιρετισμούς και ύστερα μελετούσαν την Αγία Γραφή και βίους Αγίων. Επειδή δεν υπήρχαν στην περιοχή του μοναστήρια πανδρομένα, ο Αρσένιος αναζητούσε ενάρετους γέροντες πιο μακριά. Κάποτε πήγαν με το μετέπειτα Παύλο Ζησάκη και γνώρισαν τον Ιάκωβο Μπαλοδήμο. Έλεγε ο γέροντας ότι ήταν Άγιος άνθρωπος και άριστος πνευματικός και η διηγή του πολλά αξιοθαύμαστα γι' αυτόν. Ο Αρσένιος προσπαθούσε να συνηθίσει τις συνθήκες της μοναχικής ζωής. Προτιμούσε τα άνουστα φαγητά. Δεν έβαζε αλάτι στο φαγητό για να μην πίνει πολύ νερό. Έπλαινε τα ρούχα του ο ίδιος. Δεν άφηνε τη μητέρα και τις αδελφές του να τα πλένουν. Νίστευε αυστηρά από πολύ μικρός. Για να μην μπορεί να τρώει πολύ, έσφυγε τη ζώνη. Μια φορά νίστευε τόσο που έπεσε στο κρεβάτι εξαντλημένος. Έλεγε αργότερα ο γέροντας. Τα χέρια μου ήταν λεπτά σαν των μικρών παιδιών της Αφρικής, διότι ο οργανισμός μου στερήθηκε βασικές τροφές όταν ήμουν μικρός. Ο λαιμός μου είχε γίνει σαν το κοτσιάνι του κερασιού. Τα παιδιά μου έλεγαν «Θα πέσει το κεφάλι σου». Μια περίοδο που πήγαινε με τα αδέλφια του και εργαζόταν στα χωράφια, σε ένα σημείο τους άφηνε να προχωρήσουν και αυτός παρέμεινε πίσω. Από περιέργεια τον παρατηρούσαν κρυφά και τι να δουν. Έβγαζε τα παπούτσια του και εξυπόλυτος περνούσε τρέχοντας ένα χωράφι με κομμένο τριφύλι. Ήταν σαν να έτρεχε πάνω σε λεπτά καρφιά. Το κομμένο τριφύλι τρυπούσε τα πόδια του και έμπαινε μέσα στις άρκες. Εμάτωναν τα πέλματα των ποδιών του.
Υπέμενε όμως με χαρά τον πόνο, μιμούμενος τους μάρτυρες, όπως διάβαζε στα συναξάρια, προσπαθώντας να γίνει και αυτός συγκοινωνός και συμμέτοχος των παθημάτων τους. Με τέτοιο μαρτυρικό φρόνημα και θείο έρωτα ήταν πυρακτωμένη η παιδική του ψυχή. Είχε συνήθεια μια ημέρα την εβδομάδα να ανεβαίνει στο βουνό. Εκεί, στην ησυχία, περνούσε με νηστεία, προσευχή, μελέτη και μετάνοιες. Τον ήλκε η ησυχία και επιθυμούσε να αξιωθεί να ζήσει όπως οι ασκητές και οι ερημίτες. Μαζί του κρατούσε το σταυρό. Είχα τέτοια πίστη τότε που ανέβαινα στο βουνό με το σταυρό που δεν φοβούμουν τίποτε. Ο Ραφαήλ, ο μεγαλύτερός του αδερφός, βλέποντάς τον να επιδίδεται σε μεγάλους αγώνες, προσπαθούσε να τον εμποδίσει. Αλλά ενώ μέχρι την ηλικία των 15 ετών δεχόταν σιωπηλά την κυδαιμονία του, τώρα ύψωσε ανάστημα και αντέδρασε. Έκτοτε δεν τόλμησε να τον εμποδίσει. Αργότερα, όταν τον συνάντησε ως μοναχό, του ζήτησε συγχώρεση. Οι γονείς όμως χαίρονταν και καμάρωναν τον Αρσένιο. Επειδή είχαν ευλάβεια, καταλάβαιναν τους αγώνες του και δεν ανησυχούσαν. Ο Αρσένιος δεν αγωνιζόταν μόνο με νεανικό ενθουσιασμό, αλλά και με γεροντική σύνεση. Συνόδευε τις ασκήσεις του με πολύ προσοχή και αυτοέλεγχο. Κάθε ημέρα εξέταζε τον εαυτό του τι έκανε, πώς μίλησε, αν πλήγωσε κάποιον με τη συμπεριφορά του. Φροντίδα για τους άλλους. Ο Αρσένιος με την προσεκτική ζωή και τις συμβουλές του βοήθησε πνευματικά και άλλους νέους. Συναναστρεφόταν συνήθως με μικρότερα παιδιά. Τα συγκέντρωνε στην Αγία Βαρβάρα, διάβαζαν βίους Αγίων και τα παρακινούσαν να κάνουν μετάνοιες και να νηστεύουν. Μερικές μητέρες ανησύχησαν και απέτρεπαν τα παιδιά τους να τον συναναστρέφονται. Οι γονείς ενός παιδιού με το οποίο εργαζόταν στον ίδιο μάστορα και προσεύχονταν μαζί, φοβήθηκαν μη γίνει καλόγυρος και δεν τον άφηναν να έχει σχέση με τον Αρσένιο ούτε να αγωνίζεται. Αργότερα πήγαινε εργαστή στη Γερμανία και σκοτώθηκε. Οι γονείς του αισθάνθηκαν τύψεις και έλεγαν «καλύτερα να είχε γίνει καλόγυρος». Κάποιο παιδί που καταγόταν από τα Φάρασα ήθελε ο Αρσένιος να το πάρει μαζί του για μοναχό και προσπαθούσε να πείσει τη μητέρα του. Άλλο νέο τον στήριξε να γίνει ιερέας. Κληρικός καταγόμενος από την Κόνιτσα ομολογεί ότι βοηθήθηκε στη μοναχική του κλίση από τον λαϊκό ακόμη Αρσένιο. Είχε ενδιαφέρον και πόθο μεγάλο να γνωρίσουν οι άνθρωποι τον Θεό. Κάποιον γέρο βοσκό που ζούσε μόνος πάνω στα βουνά και είχε πάει στην εκκλησία 2-3 φορές όλη τη ζωή, ο Αρσένιος τον πλησίασε και φρόντισε να τον φέρει κοντά στο Χριστό. Στην Κόνιτσα κάποιος μουσουλμάνος, ονόματι Μπαϊράμις, είχε άρρωστη τη μητέρα του. Ο μικρός Αρσένιος πήγαινε τη νύχτα και βοηθούσε την άρρωστη. Ο Μπαϊράμις εξέφρασε την επιθυμία να γίνει χριστιανός. Τα λίγα χρήματα που έπαιρνε ως μαθητευόμενος ξυλουργός τα μοίραζε ελεημοσύνη σε φτωχά παιδιά του ορφανοτροφείου. Έφερνε και στο σπίτι τους φτωχά παιδιά για φαγητό. Ο κύριος Χατζηρούμπης Απόστολος Κονιτσιώτης σε επιστολή του με τίτλο «Οι αναμνήσεις μου από έναν Άγιο» αναφέρει «Με τον Αρσένιο μέναμε σε διαφορετικές γειτονιές. Την πρώτη φορά που τον είδα εντυπωσιάστηκα από την κινητικότητά του. Όταν ήταν μαθητευόμενος μαραγκός, διακρίθηκε για τη σβελτάδα, την προθυμία και προπάντως την ανθρωπιά του. Ο μάστορας του έλεγε αργότερα, ο Αρσένης ένας ήταν. Ως παιδιά αγροτών βοσκούσαμε τα άλογά μας στα κοινοτικά βοσκοτόπια. Αυτή την περίοδο γνώρισα το ψυχικό μεγαλείο του Αρσενίου. Από τις ασήμαντες παιδικές αντιδικίες μας ήταν ολοφάνερο ότι ήταν ο μόνος που προτιμούσε να αδικείται παρά να αδικεί. Σε κάθε μας συνάντηση όλο και περισσότερο διαπίστωνα ότι η μόνιμη προσπάθειά του ήταν να ομολογεί τον Κύριο. Είχε πάντα στην τσέπη του ένα θρησκευτικό βιβλίο που το διάβασε συχνά. Θυμάμαι τον ζήλο του να εξασφαλίσει ακροατήρια από τον παιδικό κόσμο αντί οποιοδήποτε τιμήματος, όπως λόγου χάρη να αναλαμβάνει τη φύλαξη των ζώων μας, να γίνεται νεροκουβαλητής μας και άλλα, αρκεί εμείς να τον προσέχαμε όταν μας διάβαζε την Αγία Γραφή. Δεν θα ξεχάσω ποτέ το πάθος του να χρωματίζει αυτά που έλεγε όταν αναφερόταν στη σταυρική θυσία του Χριστού. Γινόταν τόσο περαστατικός ώστε κατόρθωνε να αποσπά την προσοχή και των πιο ζωηρών παιδιών. Έβλεπα κατακάθαρα στο νεανικό του πρόσωπο την ικανοποίηση και την αγαλίασή του, γιατί μπορούσε να διδάσκει το λόγο του Κυρίου σε τόσο αγνό ακροατήριο. Από όσο θυμάμαι αυτή την τακτική τη συνέχισε 4 με 5 χρόνια μέχρι που πήγε στρατιώτης.
κίνδυνοι και δοκιμασίες. Ο Αρσένιος πέρασε τα νεανικά του χρόνια με αμεριμνία και αγώνες ασκητικούς. Έπειτα ήρθαν τα δύσκολα χρόνια του Ελληνοϊταλικού πολέμου, της κατοχής και του Ανταρτοπόλεμου. Τότε πέρασε πολλές δυσκολίες και κινδύνους. Στα χρόνια της κατοχής, πολλοί φτωχοί πήγαιναν στη μητέρα του για να ανταλλάξουν πολύτιμα πράγματα με 2 χούφτες αλεύρι. Εκείνη τους έδινε αλεύρι και ψωμί, αλλά δεν έπαιρνε ούτε χρήματα ούτε τα οικογενειακά τους κοιμήλια. Ζήμωνε συχνά. Το ψωμί όμως τελείωνε γρήγορα γιατί μοίραζε πολλά ψωμιά στους πεινασμένους. Ο αδελφός του Ραφαήλ έδινε καλαμπόκι χωρίς να παίρνει χρήματα ή το αντάλλασε με λάδι που το έδινε στην εκκλησία. Ο γέροντας λυπόταν αργότερα γιατί λόγω της ηλικίας του δεν μπορούσε να βοηθήσει περισσότερο όπως θα ήθελε τους ανθρώπους στα δύσκολα χρόνια της κατοχικής πείνας. Στον Ανταρτοπόλεμο το συνέλαβαν οι κομμουνιστές εχμάλωτο και τον φυλάκισαν. Κακοπάθησε όσο διάστημα έμεινε στη φυλακή και υπέφερε από τις ψήρες και το πολύ στρίμωγμα. Σε ένα μικρό δωμάτιο έβαλαν πολλούς. Όταν ξάπλωναν, ο τελευταίος έμπαινε σαν σφήνα ανάμεσά τους. Δοκιμάστηκε και ηθικός, γιατί τον έκλεισαν σε ένα δωμάτιο μόνο του και ύστερα έβαλαν 2 αντάρτισσες σχεδόν γυμνές. Προσευχήθηκε έντονα, επικαλούμενος την Παναγία και αμέσως ένιωσε δύναμη νεξίψους που τον ενίσχυσε και τις έβλεπε με απάθεια σαν αδελφές του, όπως ο Αδάμ την Εύα στον Παράδεισο. Της μίλησε με τρόπο καλό, εκείνες ήρθαν σε συναίσθηση, ντράπηκαν και έφυγαν κλαίγοντας. Στην ανάκριση τον ρώτησε ο ανακριτής «Γιατί σε πιάσανε?» «Επειδή ο αδελφός μου είναι στον Ζέρβα», απάντησε. Ο Ζέρβας ήταν αξιωματικός του ελληνικού στρατού και στην κατοχή οργάνωσε σώμα εθελοντών αναπτύσσοντας εξαιρετική εθνική δράση. «Και γιατί είναι στον Ζέρβα?» «Ο αδελφός μου είναι πιο μεγάλος ή εγώ? Μπορώ εγώ να κάνω κουμάντι στον αδελφό μου?» Αφού λοιπόν εκτίμησαν την ειλικρίνειά του και το θάρρος του, τον άφησαν ελεύθερο. Άλλοτε έδωσε ψωμί σε αντάρτες, πεινασμένους και ταλαιπωρημένους, γνωρίζοντας ότι κυνηγούσαν να σκοτώσουν τον αδερφό του. Εκείνοι τον θεώρησαν ύποπτο, μην μπορώντας να καταλάβουν την ανιδιοτελή αγάπη του και κινδύνευσε να δικαστεί. Ακόμη τους προστάτευσε από την εκδικητικότητα αυτών που έχασαν συγγενείς στον πόλεμο. Μερικά περιστατικά θίγουν τις αλλεπάλληλες δοκιμασίες και τους κινδύνους που πέρασε. Το πατρικό του σπίτι για μερικούς μήνες το είχαν για καταβλισμό 8 αντάρτες και ο Αρσένιος κρυβόταν για 2 μήνες σε τουρκικό σπίτι. Άλλοτε σε περίοδο χειμώνος με χιόνια κρυβόταν στην Ύπαιθρο. Κάποτε οι αντάρτες τον πήραν αγκαρία μέχρι τη Μακεδονία. Άλλους 2 μήνες έμεινε με την αδελφή του Χριστίνα στα Γιάννενα. Τότε τους επισκέφτηκε κάποιος φίλος του που είχε γίνει Ευαγγελικός. Άφησε μια βαλίτσα με βιβλία αιρετικά. Όταν τα είδε ο Αρσένιος, είπε στην αδερφή του να τα κάψει, διότι έχουν πολύ δηλητήριο. Στη μάχη της Κόνιτσας βοηθούσε ως εθελοντής στην περιποίηση των τραυματιών και στην ταφή των νεκρών. Στήριγμα της οικογένειάς του. Ο Αρσένιος έβλεπε συχνά τη μητέρα του να κλαίει και να στεναχωριέται για τα αδέλφια του που ήταν στον πόλεμο. Αυτό ήταν η παρηγοριά και το στήριγμά της. Δεν κοίταξε να βολευτεί, να γίνει μοναχός αυτή τη δύσκολη περίοδο, διότι είχαν πολύ ανάγκη από την παρουσία του. «Ξενιτιά δεν είναι να βολευτώ εγώ και οι άλλοι τσιμέντο να γίνουν», θα πει αργότερα ο γέροντας. Συνέχισε βέβαια να αγωνίζεται, αλλά ανέβαλε άχρη καιρού να αποδώσει τα σευχάς του το Κυρίο. Ανέλαβε όλες τις αγροτικές εργασίες του σπιτιού που ήταν πάρα πολλές. Προσέλαβαν και έναν υπάλληλο που ήταν λίγο ανεδής. Ανέβαινε αυτός καβάλα στο άλογο και ο Αρσένιος πήγαινε με τα πόδια. Φαινόταν εκείνος αφεντικό και ο Αρσένιος εργάτης. Δεν του έλεγε ποτέ να δουλεύει, αλλά δούλευε αυτός πολύ και ο εργάτης όποτε είχε όρεξη. Όταν πήγαινε να βοσκήσει τα ζώα, έβγαζε τα σαμάρια τους και πήγαινε με τα πόδια. Προτιμούσε να κακοπάθει και να κουράζεται ο ίδιος παρά να κουράζει τα ζώα. Όταν το ρωτούσαν γιατί τα βγάζει, απαντούσε για να μην πιάνονται στα κλαδιά. Στο θερισμό, όταν οι άλλοι το μεσημέρι ξεκουράζονταν, πήγαινε και μάζευε στάχια για να ταΐσει τα λογάκι τους. Τα σίκα, αντί να τα τρώει ο ίδιος, τα έδινε στα ζώα. Σκεφτόταν τα ζώα πιο πολύ από τον εαυτό του. Αν και ο πόλεμος έκανε τον Αρσένιο να αναβάλει την αναχώρησή του, όμως ο ζήλος του δεν ψυχράνθηκε. Στους αγώνες και στις ασκήσεις προσέθετε νέους αγώνες και υψηλότερες ασκήσεις.
Έβλεπε τα εθνικά πράγματα σε άσχημη κατάσταση. Σε λίγο θα τον καλούσαν να υπηρετήσει την πατρίδα. Στο εξοκλήρ της Αγίας Βαρβάρας παρακάλεσε την Παναγία. «Ας ταλαιπωρηθώ, ας κινδυνεύσω, μόνο να μην σκοτώσω άνθρωπο και να αξιωθώ να γίνω μοναχός». Τότε έκανε τάμα, αν τον διαφυλάξει Παναγία στον πόλεμο, να υπηρετήσει για 3 χρόνια το μοναστήρι της, που το έκαψαν οι Γερμανοί, και να βοηθήσει να κτιστεί πάλι η Ιερά Μονή στο Μείο. Στρατιωτική θητεία. Διαβιβαστής Φιλότιμος. Το έτος 1945 κλήθηκε να υπηρετήσει την πατρίδα. Παρουσιάστηκε στο ναύπλιο και πήρε την ειδικότητα του διαβιβαστού. Κατόπιν πήρε μετάθεση στο Αγρίνιο. Το ρωτούσαν, «Τι μέσο έχεις και πήρες τόσο καλή ειδικότητα?» «Δεν έχω μέσο». «Άστα αυτά». Το Θεό», απαντούσε. Και πράγματι, «ειν Κύριος μεταυτού και ειν ανήρ επιτυχάνων». Η αγάπη του προς τους άλλους έφτανε μέχρι θυσίας. Έκανε τις υπηρεσίες τους, εργαζόταν πολύ. Όταν κάποιος ζητούσε έξοδο, ο Αρσένιος πρόθυμα τον αντικαθιστούσε. Πολλοί εκμεταλλεύονταν την καλοσύνη του και τον θεωρούσαν κορόιδο. Ο ίδιος όμως ένιωθε χαρά από τη θυσία και συγχρόνως έβρισκε ευκαιρία να μένει μόνος του και να προσεύχεται. Ο διοικητής του έλεγε γι' αυτόν, «Τι θα κάνω με αυτόν τον άνθρωπο, δεν λέει ποτέ να ξεκουραστεί». Κάποτε είχε 39,5 πυρετό, αλλά δεν ζήτησε να βγει ελεύθερος υπηρεσίας. Τελικά δεν άντεξε και έπεσε λιπόθυμος. Οι στρατιώτες τον έβαλαν στο φορείο για να τον πάνε στο νοσοκομείο και τον φώναζαν ειρωνικά με μοναχικά ονόματα. Βενέδικτέ, ακάκιε». Είχαν καταλάβει ότι θα γίνει μοναχός. Η ειρωνία όμως μετατράπηκε σιγά σιγά σε εκτίμηση και θαυμασμό. Τους αλλίωσαν ο τρόπος της ζωής του, η μεγάλη αγάπη και ο ακέρος χαρακτήρας του. Δεν τον θεωρούσαν πλέον κορόιδο, αλλά θησαυρό και ευλογία για τη μονάδα. Πάντως, η ειδικότητα του ασυρματιστού τον απάλλαξε από την ένοπλη συμμετοχή στον πόλεμο και έτσι, Θεία Χάριτη διαφυλάχθηκε από τον να φωνεύσει άνθρωπο. Προομοίαζε δε και τη μετέπειτα ιδιότητά του ως μοναχού να στέλνει σήματα στο Θεό, δηλαδή να προσεύχεται. Η διλοχία που υπηρετούσε ο γέροντας έκανε πολεμικές επιχειρήσεις και οι κακουχίες που πέρασαν μοιάζουν απίστευτες. Διηγείται ότι κάποτε τελείωσαν τα τρόφιμα και έτρωγαν σπυρωτό χιόνι. Άλλοτε έμειναν νηστικοί για 13 μέρες και πέσαν τρεφόμενοι μόνον με άγρια κάστανα. Συχνότερα υπέφεραν από τη δίψα. Αναγκάζονταν τότε να πίνουν στάσιμο νερό από τις πατημασιές των ζώων. Ο μεγάλος εχθρός ήταν το κρύο. Κοιμόνταν στις σκηνές και το πρωί ξυπνούσαν θαμμένοι στα χιόνια. Μετρούσαν τους κρυοπαγημένους. Ένα πρωινό έβγαλε 26 κρυοπαγημένους σκάβοντας με τον κασμά τα χιόνια. Κάποτε έμεινε για 3 ημέρες στα χιόνια και έστελνε σήματα στο αρχηγείο. Έπαθε και ο ίδιος κρυοπαγήματα. Οι σάρκες των ποδιών του ξεφλουδίζονταν. Τον έστειλαν στο νοσοκομείο, αλλά βοήθησε ο Θεός να μην ακροτηριαστεί. Άλλοτε τον κλώτησε ένα μουλάρι. Το χτύπημα ήταν πολύ δυνατό. Μελάνιασε το στήθος του και φαίνονταν τα σημάδια από τα πέταλα. Λιποθύμησε και όταν συνήλθε συνέχισε την πορεία. Χαιρόταν να βρέχεται, να κρυώνει, να κουράζεται ο ίδιος για να μην ταλαιπωρούνται άλλοι. Μερικοί στρατιώτες όταν έκαναν ζημιά για να δικαιολογηθούν την επέριπταν στον Αρσένιο. Ο αξιωματικός το μάλωνε και εκείνος για να μην τους εκθέσει υπέμενε με ταπείνωση σιωπηλά τους ελέγχους. Ο διοικητής όμως τον εκτιμούσε και τον εμπιστευόταν. Στις δύσκολες αποστολές έστελε τον Αρσένιο γιατί γνώριζε ότι ήταν ικανότατος και έφερνε σε πέρας ό,τι του ανέθεταν. Μόνο μια φορά πήρε άδεια και πήγε στο σπίτι του. Εκεί αρρώστησε, έχασε πολύ αίμα και εισήχθη στο νοσοκομείο Ιωαννίων για 15 μέρες. Όταν συνήλθε, επέστρεψε στη μονάδα του. Μέσα σε τέτοιες ταλαιπωρίες έκανε και αγώνα πνευματικό. Νίστευε και προσευχόταν. Συνήθως έτρωγε το μισό φαγητό και όταν σήμαινε σιωπητήριο για ύπνο, ο Αρσένιος ανέβαινε στην ταράτσα του κτηρίου και άργησε τις προσευχές. Μια περίοδο, έλεγε, έκανα 5 μήνες να λειτουργηθώ, διότι πού να βρεθεί παπάς και εκκλησία πάνω στα βουνά. Όταν μετά με έστειλε ο διοικητής στο Αγρίνιο να πάρω ανταλλακτικά για τον ασύρματο, στο δρόμο που βάδιζα πέρασα έξω από μια εκκλησία, όπου μέσα γίνονταν οι χαιρετισμοί. Έκανα το σταυρό μου, προσκύνησε και με πήραν τα δάκρυα. «Παναγία μου, πώς έχω γίνει έτσι», είπα. Πού να φανταζόμουν τότε ότι αργότερα θα οικονομούσε ο Θεός να έχω εκκλησάκι και μέσα στο καλύβι μου. Και δόξαζε γι' αυτό από τα βάθη της καρδιάς του Θεό.
Συγκρίνοντας αυτά που πέρασε στο στρατό με την άσκηση που έκανε ως μοναχός, έλεγε με αυτομεμψία: «Για τον Χριστό δεν έκανα τίποτα. Αν αυτή την άσκηση, την ταλαιπωρία στο στρατό, την έκανα σαν καλόγυρος, θα είχα γιάσει». Ως στρατιώτης έζησε και θείες εμπειρίες. Κάποτε προσευχόταν σε ερημικό μέρος και υπάγησε θεωρία. Διηγήθηκε και το εξής: «Κάποτε που είχαμε πάει στο πεδίο βολής στην Τρίπολη, είδα ένα αλλιώτικο φως να βγαίνει από μια ρεματιά και να διαχέεται σε όλο το πεδίο βολής ενώ ήταν μέρα. Απορούσα τι να ήταν αυτό το φως που οι άλλοι δεν έβλεπαν. Αργότερα κατάλαβα. Επειδή εκεί γίνονταν εκτελέσεις κατά δίκον και ίσως να είχαν εκτελεστεί άδικα και κάποια αθώοι, γι' αυτό φαινόταν εκείνο το φως. Ο Θεός φύλαξε που δεν με έστειλαν στο εκτελεστικό απόσπασμα. Φυσικά δεν θα μπορούσα να σκοτώσω». Οι περισσότεροι στρατιώτες είχαν πνεύμα θυσίας, αλλά ο Αρσένιος ήταν άφοβος στους κινδύνους και στο θάνατο. Πολλές φορές κινδύνευσε να συλληφθεί αιχμάλωτος και αντίκρισε το θάνατο από πολύ κοντά. Κάποτε επρόκειτο να ρίξουν κλήρο για το ποιος θα πάει στο χωριό για εφόδια. «Θα πάω εγώ», είπε ο Αρσένιος. Τον είδαν οι αντάρτες, αλλά τον πέρασαν για δικό τους. Πήρε τα εφόδια και γύρισε πίσω. Όταν έβαζαν κάποιον να κάνει επικίνδυνη βάρδια ή περίπολο, το ρωτούσε ο Αρσένιος: «Τι οικογένεια έχεις?» Αν του έλεγε «Είμαι παντρεμένος, έχω και παιδί», έλεγε «Καλά». Πήγαινε στον υπασπιστήριο, τον άλλαζε και πήγαινε αυτό στη θέση του. Τον άλλο ασυρματιστή δεν τον άφηνε να κουβαλά ούτε τον ασύρματο ούτε την μπαταρία για να είναι ελεύθερος σε περίπτωση κινδύνου να σωθεί. Σε μία μάχη, διηγήθηκε, είχα σκάψει μια μικρή λακκούβα. Έρχεται ένας και μου λέει: «Να μπω κι εγώ». Στριμώχτηκα και με δυσκολία χωρέσαμε. Έρχεται κι άλλος. Τον άφησα κι αυτόν και εγώ βγήκα έξω. Σε μια στιγμή με παίρνει ένα βλήμα ξιστά στο κεφάλι. Δεν είχα κράνος, φορούσα μόνο κουκούλα. Πιάνω με το χέρι μου το κεφάλι, δεν βλέπω αίματα. Το ξαναπιάνω, τίποτα. Το βλήμα είχε περάσει ξιστά από το κεφάλι μου και είχε ξυρίσει μόνο τα μαλλιά και έκανε μια γραμμή 6 πόντους φάρδος χωρίς μαλλιά και ούτε γρατζουνιά δεν άφησε. Το είχα κάνει με την καρδιά μου. Καλύτερα, είπα, να σκοτωθώ μια φορά εγώ παρά να σκοτωθεί ο άλλος και μετά να με σκοτώνει η συνείδησή μου σε όλη μου τη ζωή. Πώς να αντέξω μετά όταν θα σκέφτομαι ότι μπορούσα να τον σώσω και δεν τον έσωσα? Και ο Θεός φυσικά βοηθάει πολύ αυτόν που θυσιάζεται για τους άλλους. Διηγήθηκε ο γέροντας. Έκανα έρανο μεταξύ των στρατιωτών και αγόρασα καντήλια και μανουάλια για κάποιο εξοκλής του Αγίου Ιωάννου του προδρόμου. Εκεί κοντά είχε καταβλισμό η διλοχεία μας. Ήρθα χειμώνα καιρό η μεταγωγική, χωρικοί κυρίως, γυναίκες και παιδιά, με τα ζώα και μας έφεραν προμήθειες. Επειδή χάλασε ο καιρός και άρχισε να χιονίζει, κάθισαν να διανυκτερεύσουν σε πρόχειρες ελάτινες σκηνές. Κάποιος ανθιπολοχαγός κτηνώδης ενοχλούσε μια νέα. Εκείνη η καημένη προτίμησε να πεθάνει παρά να αμαρτήσει. Έφυγε και την ακολούθησε και μια ηλικιωμένη. Βάδιζαν μέσα στα χιόνια και βρέθηκαν στο εξοκλήσι, αλλά η πόρτα ήταν κλειστή. Έμειναν έξω, κάτω από το υπόστεγο, τρέμοντας από το κρύο. Την ίδια νύχτα μου ήρθε ξαφνικά ένας επίμονος λογισμός να πάω στο εξοκλήσι να ανάψω τα καντήλια. Το χιόνι είχε φτάσει τα 80 εκατοστά περίπου. Πήγα και χωρίς να γνωρίζω τι προηγήθηκε, βρήκα έξω από το εξοκλήσι τις 2 γυναίκες μελανιασμένες από το κρύο. Τις έδωσα από ένα γάντι, άνοιξα την πόρτα, μπήκαν μέσα και αφού συνήλθαν κάπως, διηγήθηκαν τα σχετικά. Εγώ, είπε η νέα, έκανα ό,τι μπορούσα. Από εκεί και πέρα ας κάνει και ο Θεός τα υπόλοιπα. Τις συμπόνισα τις καημένες και αυθόρμητα τις είπα: τελείωσαν τα βάσανά σας. Αύριο θα πάτε στα σπίτια σας. Όπως και συνέβη. Ο ανθιπολοχαγός, όταν έμαθε ότι ο Αρσένιος τις βοήθησε και σώθηκαν, ίσως για να καλύψει την ενοχή του, διέδιδε συκοφαντικά ότι ο Εσνεπίδης έβαλε στην εκκλησία τους μεταγωγικούς με τα μουλάρια. Τον κάλεσε ο διοικητής σε απολογία. «Τόσο ασυνείδητος είμαι, κύριε διοικητά, να βάλω τους μεταγωγικούς με τα μουλάρια μέσα στην εκκλησία?» είπε. Όμως δεν εφανέρωσε την υπόθεση του ένοχου ανθιπολοχαγού. Απολογήθηκε μόνο επί τον κατηγόρησαν για καταφρόνηση του οίκου του Θεού. Διηγήθηκε ο γέροντας.
Κάποτε η διλογία μας βρέθηκε περικυκλωμένη από 1.600 αντάρτες σε ένα φυσικό οχύρωμα από βράχο. Όλοι οι στρατιώτες κουβαλούσαν πυρομαχικά και ο διοικητής κάλεσε και εμένα να αφήσω τον ασύρματο να κουβαλάω κι εγώ. Μάλιστα με απείλησε και με τον πιστόλι. Νόμιζε ότι απέφευγα να κουβαλάω γιατί ήθελα δήθεν να κρύβομαι. Κουβαλούσα, αλλά πήγαινα και στον ασύρματο και προσπαθούσα να πιάσω επαφή με το αρχηγείο. Οπότε, από τα πολλά, έπιασα επαφή και έδωσα να καταλάβουν ότι βρισκόμαστε σε δύσκολη θέση. Την άλλη μέρα, ενώ οι αντάρτες είχαν πλησιάσει πολύ κοντά ώστε να ακούγονται οι βρισχές τους, ήρθε η αεροπορία και τους διασκόρπισε. Το γεγονός αυτό ανέφερε αργότερα ο γέροντας σαν παράδειγμα σε όσους ρωτούσαν. Τι προσφέρουν οι μοναχοί στην έρημο και δεν βγαίνουν στον κόσμο να βοηθήσουν? Οι μοναχοί, απαντούσε, είναι οι ασυρματιστές της Εκκλησίας. Όταν πιάσουν επαφή με τον Θεό δια της προσευχής, τότε έρχεται και βοηθά ο Θεός καλύτερα. Ένα ακόμη λιανοντούφεκο δεν έκανε τίποτα, ενώ όταν ήρθε η αεροπορία έκρινε τη μάχη. Ο νυν μοναχός Αρσένιος από την Κέρκυρα και τότε κύριος Παντελής Τζέκος, συστρατιώτης του γέροντα, διηγείται. Στην Αύπακτο, ενώ έπαιρνα ένα σήμα από την Πάτρα, με πλησιάζει ο Αρσένιος και μου λέει «Ξέρεις, είμαστε αδέλφια». «Από πού είμαστε αδέλφια?» Μου προτείνει τα 2 χοντρά δάχτυλα και μου λέει «Έχουμε τα ίδια δάχτυλα, όμοια τα δικά σου και τα δικά μου, γι' αυτό είμαστε αδέλφια». Ενώθηκαν με αδελφική φιλία και κάποτε ο Αρσένιος με κίνδυνο της ζωής του τον έσωσε. Η διήγηση ναυτούσε του κύριου Παντελή, μόνο που διακόπτει από λυγμούς και άφθονα δάκρυα συγκινήσεως και ευγνωμοσύνης για τον φίλο και σωτήρα του. Κοντά στην Αύπακτο κάναμε μια μάχη. Εκεί που υποχωρούσαμε, διότι είχαν περισσότερες δυνάμεις οι αντάρτες, σε κάποια στιγμή έπεσα και χτύπησα γιατί είχα ένα βαρύ ασύρματο στην πλάτη. Όταν έφτασαν οι στρατιώτες στη γραμμή που είχαν οριοθετήσει οι αξιωματικοί μας, είδε ο Αρσένιος ότι έλειπα. Βγάζει τον ασύρματό του και τρέχει. Του φώναζαν οι αξιωματικοί και οι στρατιώτες. «Άστον αυτόν! Πάει αυτός! Χάθηκε!» Ήρθε κοντά μου όμως. Όπως μου είπαν μετά οι άλλοι, με σήκωσε, με έβαλε στην πλάτη του και με πήρε στις γραμμές πίσω. Όταν συνήλθα, άκουσα να του λέγει ο λοχαγός Βουδούρης. «Εσύ κάποιον Άγιο έχεις και σε βοήθησε και βοήθησες και τούτον εδώ». Ρώτησα «Τι έγινε παιδιά?» Και μου εξήγησαν. Εκεί που έπεσα ήταν 100 μέτρα από τη γραμμή των ανταρτών και 200 από τη γραμμή τη δική μας. Μια μέρα, συνεχίζει ο κύριος Παντελής, ήμασταν πάνω σε ένα ύψωμα που λεγόταν Φωνιάς. Μας είχαν αποκλείσει οι αντάρτες και δεν μπορούσαμε να φύγουμε από πουθενά, γιατί δεν υπήρχε διέξοδος. Ο Αρσένιος ήταν όρθιος. Οι σφαίρες έπεφταν και σφύριζαν. Εγώ τον έπιανα από το χιτόνι και τον τραβούσα να πέσει κάτω. Αυτός τίποτε. Κοίταζε ψηλά και είχε τα χέρια του έτσι, σταυρωμένα. Εφαίνεται μας λυπήθηκε ο μεγαλοδύναμος και κάποια στιγμή ήρθαν τα αεροπλάνα και ανοίξαν δρόμο. Όταν φεύγαμε του λέω «Καλά χριστιανέ μου, γιατί δεν έπεφτες κάτω?» «Προσευχόμουν». «Προσευχώσουν?» ρώτησα με μεγάλη απορία. Τι δύναμη είχε η προσευχή του και πόσο μεγάλη ήταν η πίστη του ώστε να ψηφά τις σφαίρες. Το πιθανότερο ήταν να παρακαλούσε το Θεό να σωθούν οι άλλοι και να σκοτωθεί ο ίδιος. Γι' αυτό στεκόταν όρθιος και ακάλυπτος. Και ο δίκαιος Θεός, βλέποντας την αυτοθυσία του, τον έσωσε μαζί με τους άλλους. Διηγήθηκε ο γέροντας ένα περιστατικό που συνέβη λίγο καιρό πριν απολυθεί. Γυρίζαμε από τη Φλόρινα αφού είχε τελειώσει ο πόλεμος. Στο δρόμο της επιστροφής άκουσα το λοχαγό να βρίζει τα θεία. Τον πλησίασα και του είπα: «Από αυτή τη στιγμή αρνούμαι να εκτελέσω οποιαδήποτε διαταγή σας, διότι βρίζοντας τα θεία προσβάλλατε και την πίστη μου και τον όρκο μου. Πατρίδα, θρησκεία, οικογένεια». Ακούγοντας αυτά προσβλήθηκε και με απεκάλεσε αυθάδη. Όταν αργότερα μου είπε «Σε διατάσω», απάντησα «Σας το δήλωσα πριν από λίγο, ότι στο εξής δεν θα εκτελώ διαταγές σας». Ο αξιωματικός τότε μου είπε «Ας θεωρήσουμε το θέμα λήξαν». Όταν φτάσαμε στο στρατόπεδο, πήγα χωρίς καθυστέρηση και ανέφερα όσα συνέβησαν στο διοικητή. Εκείνος μου είπε ότι η άρνηση να εκτελώ διαταγή ανωτέρου συνεπάγεται στρατοδικείο. Ξαναδήλωσα ότι δεν πρόκειται να εκτελέσω διαταγές του λοχαγού, διότι είναι επίορκος, επειδή βρίζει το Θεό στον οποίο και οι δύο ορκιστήκαμε. Και είπα με αγανάκτηση: «Πειθαρχήν δι Θεό, μάλλον η ανθρώπης».
Ο Αρσένιος, αφού για μια πενταετία περίπου υπηρέτησε την πατρίδα, τον Μάρτιο του 1950 πήρε το πολιτήριο του στρατού από τη Μακρακόμη Λαμίας. Όταν αποχαιρετούσε το φίλο του κύριο Παντελή, εκείνος τον προσκάλεσε να εγκατασταθούν στην Κέρκυρα μαζί, να φτιάξουν από ένα σπίτι και να κάνουν οικογένεια. Ο Αρσένιος αρνήθηκε, λέγοντας ότι θα γίνει καλόγυρος. Τελείωσε τη στρατιωτική του θητεία και τώρα επιθυμούσε μια άλλη στρατεία, την κατάταξή του στο μοναχικό τάγμα, για να υπηρετεί τον επουράνιο βασιλέα. Τέλος πρώτου μέρους.